Μου έχετε στείλει μήνυμα και ρωτάτε τι προϊόντα μπορείτε να χρησιμοποιείτε στην εγκυμοσύνη. Μια κοπέλα βέβαια μου ζήτησε να κάνω και ένα σχετικό βίντεο. Έτσι σκέφτηκα να σου δείξω κάποια προϊόντα που χρησιμοποιώ εγώ. Για τα μαλλιά μου χρησιμοποιώ στερεό σαμπουάν που είναι χωρίς παραμπενς και σιλικόνες, φτιαγμένο με φυσικά συστατικά. Εννοείται πως θα παραλείπω και την περιποίηση του προσώπου μου. Και για τον καθαρισμό χρησιμοποιώ τον αφρό καθαρισμό με βιολογικό νυχτολούλουδο που καθαρίζει σε βάθος και είναι κατάλληλο ακόμα και για τα πιο ευαίσθητα δέρματα. Στην καθημερινή μου ρουτίνα έχω βάλει και το έλαιο αργάν και το χρησιμοποιώ σε πρόσωπο, σώμα και μαλλιά. Για κρέμα ματιών και κρέμα προσώπου χρησιμοποιώ από τη συσφυκτική σειρά που περιέχει ιαλουρονικό οξύ, τη φυσική ρετινόλη μπακούτσιολ, που στην εγκυμοσύνη το μπακούτσιολ είναι η μόνη ρετινόλη που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Εγώ πριν εφαρμόσω τις κρέμες βάζω και λίγες σταγόνες αργάν, όπως κάνω και στο σώμα. Επίσης για το σώμα είναι κατάλληλο το έλαιο τζοτζόμπα και το γουδαλέλαιο. Το σώμα μου χρειάζεται αρκετή ενυδάτωση αυτόν τον καιρό και χρησιμοποιώ το body lotion με έλαιο αβοκάντο και αργάν. Φροντίζετε όσο μπορείτε τον εαυτό σας. Είναι μια πολύ όμορφη περίοδος. Σίγουρα υπάρχουν και δύσκολες μέρες. Όσες είστε εγγυούλες, σας εύχομαι με το καλό να έρθει το μωράκι σας και για πείτε μου σε ποιο μήνα είστε.